www.lansfm.com. Εκεί μας ακούτε online και θυμηθείτε να είστε στο σωστό. Δεν ξέρω, βάλαμε πάρα πολλά. Θέλουμε πίπνη. Μήπως πρέπει να σταματήσουμε. Εγώ τα βάλα όλα. Να σου δώσω στην πουλή. Δεν πειράζει, λοιπόν με το μάτι. Για τραγούδα. Η μαμά τα διαλέγει. Έλα, πες νιάου. Νιάου. Γιάκι μου. Ρε. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνει εκεί το παιδί μου? Ακούσαμε τώρα μια άλλη τηλεθεάτρια, σας ακούμε. Ναι, γεια σας. Από πού μας τηλεφωνείτε? Από Αθήνα τηλεφωνώ. Από Αθήνα. Θα ήθελα να ρωτήσω για την κόρη μου τα επαγγελματικά της, αν μπορείτε διαστητικά να βοηθήσετε, μέχρι να σταματήσει τη δουλειά της και τελειώνει ο χρόνος. Ήταν ήδη καθόλου. Η κόρη σας για 2-3 χρόνια θα υπάρχει μια μικρή ανάπαυλα στον χώρο του εργασιακού της. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι πως μπορεί να κάνει περιστασιακές δουλειές. Μετά από 3 χρόνια θα βρει το δρόμο της στο επαγγελματικό της κομμάτι.